Σε λίγο θα ξεκινήσει ο αγώνας ανάμεσα στην Αστραπή και την ομάδα της Βάρδας, τον Παμβουπρασιακό όπως λέγεται. Αγώνας στα πλαίσια του πρωταθλήματος της 4ης εθνικής κατηγορίας για τον 6ο όμιλο. Από την άλλη πλευρά ο κύριος Διαμαντόπουλος, ο προπονητής της ομάδας της Βάρδας, έχει για τερματοφύλακα τον Χατζη Νικολάου, νούμερο 2 Παπαγεωργίου, 3 Βραχνή, 4 Κουρκουμέλη, 5 Αγγελόπουλο. Αυτός ο παίκτης έπαιζε παλιά στην ομάδα της Πάτρας, αν τον θυμάστε. 6 Φιλιππόπουλο, και τον Φιλιππόπουλο ίσως να τον θυμάστε που αγωνιζόταν στην Παναχαϊκή αλλά και στην Πάτρα. 7 Φλωρονίκο, 8 Γαλανόπουλο, 9 Μπακογιάννη, 10 Αλεξανδρή και 11 Τομαρόπουλο. Αγγελόπουλος. Κόβει ο Καπετανάκης. Προσπαθεί ο Τομαρόπουλος, έχει κοντά το Συρμή και τον Καραγιάννη. Παίζουν το 1-2 οι παίκτες της Βάρδας. Κερδίζει ο Τομαρόπουλος, αφήνει για τον Φιλιππόπουλο. Παίζουν το 1-2. Έρχεται γρήγορα όμως ο Καρδάρας. Νικολάου. Έχει κοντά του αυτό τον Βραχνή που παραχωρεί το πλάγιο. Το πλάγιο το εκτέλεσαν όπως είδατε οι παίκτες της Αστραπής. Έχασαν όμως την μπάλα. Ελέγχει και πάλι η ομάδα της Βάρδας με τον Μπακογιάννη. Μπακογιάννης πιο πίσω την μπάλα για τον Παπαγεωργίου. Η μπαλιά για τον Φλωρονίκο είναι δυνατή και τελικά ο Κολοβούρης είναι αυτός που παραχωρεί το πλάγιο. Αγγελόπουλος για την Βάρδα. Το γέμισμα εκεί για τον Φιλιππόπουλο, θα μπει αυτός απέναντι τον Κοσμόπουλο. Φιλιππόπουλος πλασάρει, εντυπωσιακά όμως ο Κοσμόπουλος διώχνει η φάση αυτή στο 5ο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου. Επιμένει όμως η Βάρδα. Αλεξανδρής χάνει την μπάλα, Συρμής, Καραβώτας. Και βγαίνει στην αντεπίθεση τώρα η ομάδα της Αστραπής. Από δεξιά με τον Κολοβούρη για τον Νικολάου. Βγάζει και την σέντρα, Κολοβούρη στο σουτ και είναι γκολ. Αμέσως στο επόμενο λεπτό η ομάδα της Αστραπής μετά το 5ο λεπτό, στο 6ο λεπτό ανοίγει το σκορ 1-0 με γκολ του Κολοβούρη. Έχουμε μια διακοπή. Ο κύριος Σονάκης, ο διαιτητής, κατευθύνθηκε στον πάγκο της Βάρδας. Ο κύριος Διαμαντόπουλος φάνηκε να σηκώθηκε κάτι να το είπε. Και πιστεύουμε καλά έκανε και πήγε εκεί να κατευνάσει τα πνεύματα. Καραγιάννης με την εκτέλεση του φάουλ. Καραγιάννης βγάζει τελικά την σέντρα. Διώχνουν οι παίχτες της Βάρδας. Νικολάου εκεί που είναι ο Γιανακόπουλος. Το σουτ το μακρινό από τον Καραβότα. Πολλά μέτρα out από την εστία του Χατζη Νικολάου. Γιανακόπουλος διώχνει. Κουρκουμέλη, Παπαγεωργίου και Καραγιάννης. Και έχουμε φάουλ του Καραγιάννη. Εκτελεί ο Φλωρονίκος γρήγορα. Φιλιππόπουλος για τον Αλεξανδρή. Σουτ στην αγκαλιά όμως του Κοσμόπουλου. Φάση αυτή στο 14ο λεπτό του πρώτου μέρους. Φιλιππόπουλος. Παίζει το 1-2 εκεί με τον Μπακογιάννη. Προσπαθεί να μπει, ανατρέπεται και είναι πέναλτι. Ανατροπή από τον Καπετανάκη στο 14ο λεπτό του πρώτου μέρους. Ο κύριος Σονάκης δίνει το πέναλτι. Διαμαρτυρίες από τον Καπετανάκη στον διαιτητή, χωρίς όμως νομίζουμε να έχουν κάποιο νόημα. Δεν βλέπουμε να διαμαρτυρήθηκαν και πάρα πολλοί οι παίκτες της Αστραπής, μόνο ο Καπετανάκης. Το πέναλτι θα το εκτελέσει κατά πάσα πιθανότητα από ό,τι μπορούμε να δούμε ο Φλωρονίκος. Φλωρονίκος λοιπόν, αυτός βρίσκεται εκεί στο ημικύκλιο και αυτός μάλλον θα είναι ο εκτελεστής.
15ο λεπτό του πρώτου μέρους. Φλωρονίκος, εντυπωσιακά ο Κοσμόπουλος παραχωρεί το κόρνερ. Γεωργίου άφησε το πλάγιο για τον Τομαρόπουλο. Μπακογιάννης προσπαθεί να περάσει, κερδίζει το φάουλο από τον Οικονομόπουλο. Εσείς βλέπετε και την γυναίκα υπόπτη σήμερα εδώ στο γήπεδο των προσφυγικών. Στο φάουλ όμως για την ομάδα της Βάρδας είναι ο Φιλιππόπουλος. Καλοχτυπημένο, βγαίνει ο Κοσμόπουλος, περνάει μπάλα, έγινε κάποιο σούτ εκεί, θα πρέπει να ήταν από τον Τομαρόπουλο και τελικά έδιωξαν οι παίχτες της Αστραπής, όπως κρούσε σε κόρνερ ο Κοσμόπουλος. Η Αστραπή, η οποία βγαίνει και πάλι στην αντεπίθεση με τον Κολοβούρη, κάνει τη σέντρα, εντυπωσιακά όμως και ωραία, χάνει την μπάλα και ο Καραβότας χάνει μοναδική ευκαιρία όταν έχασε την μπάλα ο Χατζηνικολάου στο 28ο λεπτό του πρώτου μέρους. Για τον Μπακογιάννη, χάνει αυτός, κερδίζει την κόντρα, προσπαθεί η Βάρδα, διώχνουν με τον Κολοβούρη οι παίχτες της Αστραπής. Μπακογιάννης, πλάγια η μπάλα για την Αστραπή. Βραχνής, Φλωρονίκος, παίζει το 1-2, δεν είναι offside, ο Αλεξανδρής έχει μπει στην περιοχή, κάνει και την σέντρα, έρχεται, διώχνει ο Καραβάτος, Αλεξανδρής και πάλι Φλωρονίκος στο σουτ, κοντράρει η μπάλα, πηγαίνει για κόρνερ, διώχνει τελευταία στιγμή όμως ο Καπετανάκης, προλαβαίνει ο Καρδάρας. Βραχνής, Τομαρόπουλος, Φλωρονίκος, για τον Φιλιππόπουλο, Οικονομόπουλο, Φιλιππόπουλος στο απευθεία σουτ και η μπάλα out, το 40 λεπτό του πρώτου ημιχρόνου. Φλωρονίκος, Αλεξανδρής για τον Φιλιππόπουλο και πάλι Φλωρονίκος, για να δούμε ποια είναι το σουτ, μπλοκάρει όμως την μπάλα ο Κοσμόπουλος στο 41. Δεν θα αργήσει, πιστεύουμε, να σφυρίξει τη λήξη, έχει κρατήσει 2 λεπτά καθυστέρηση. Γαλανόπουλος, μπλοκάρει ο Κοσμόπουλος. Όλα έτοιμα λοιπόν να ξεκινήσει το δεύτερο ημίχρονο ανάμεσα στην Αστραπή και την Βάρδα. Η Αστραπή προηγείται από το πρώτο μέρος με 1-0 από το 6ο λεπτό, όταν ο Κολοβούρης πέτυχε τον γκολ για την ομάδα της Αστραπής. Καπετανάκης. Ενώ πρέπει να πούμε, έχει γίνει μια αλλαγή. Έχει μπει στο παιχνίδι με το νούμερο 12 από πλευράς Βάρδας ο Πολίτης. Θα δούμε και ποιος παίχτης έχει βγει. Καραβότας. Τομαρόπουλος για τον Φιλιππόπουλο και πάλι Τομαρόπουλος. Κάνει και την σέντρα, μπαίνει ο Αλεξανδρής, το σούτ και είναι το γκολ. Και είναι το γκολ από τον Φλωρονίκο στο 5ο λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου. Η Βάρδα ισοφαρίζει. Ήταν η πίεση που λέγαμε από πλευράς Βάρδας. Τελικά έκανε την ισοφάριση στο 5ο λεπτό του δευτέρου μέρους. Ένα. Το γέμισμα για τον Φιλιππόπουλο, τρέχει ο Οικονομόπουλος. Φιλιππόπουλος και Οικονομόπουλος, θα δώσει τώρα για τον Μπακογιάννη. Καθυστερεί να κάνει το σουτ, βγαίνει ο Κοσμόπουλος, μαζεύει την μπάλα. Φλωρονίκος.
Βλέπει τον Αλεξανδρή, βγαίνει ο Κοσμόπουλος. Αλεξανδρής πλασάρει, η μπάλα πηγαίνει προς τα δίχτυα, στο δοκάρι και τον γκολ τελικά από τον Φιλιππόπουλο για την Βάρδα. Το γκολ λοιπόν για τη Βάρδα και προηγείται με 2-1 εδώ μέσα στα προσφυγικά στο 1ο λεπτό του δευτέρου μέρους. Η Βάρδα, θα λέγαμε, μπήκε διαβασμένη μέσα στο δεύτερο ημίχρονο. Και η Αστραπία, εκεί που προηγείται με 1-0, βρίσκεται τώρα να χάνει με 2-1. Δέκατο 7ο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου. Η Βάρδα προηγείται 2-1 της Αστραπής. Καραβότας άφησε για τον Γιαννακόπουλο. 17ο λεπτό. Το σούτ εντυπωσιακά ο Χατζηνικολάου και μεγάλη ευκαιρία από τον Καπετανάκη στο 17 του δευτέρου μέρους. Κουρκουμέλης απομάκρυνε. Το Μαρόπουλος θα δώσει δυνατά για τον Αλεξανδρή. Βγαίνει ο Κοσμόπουλος. Καθυστερεί. Κάνει την μπάλα, κερδίζει το φάουλ. Καπετανάκης. Κολοβούρης προσπαθεί να περάσει. Κάνει και την σέντρα. Διώχνουν οι παίκτες της Βάρδας. Μπερδεύονται. Απομακρύνει ο Παπαγεωργίου. Δημόπουλος στην επαναφορά. Κουρκουμέλης, Κολοβούρης, μπλοκάρει ο Χατζηνικολάου. Κόρνερ. Καρδάρας. Βαθιά παλιά από τον Χατζηνικολάου για τον Κολοβούρη. Για να δούμε. Κολοβούρης κάνει και την σέντρα. Διώχνει ο Αγγελόπουλος τελευταία στιγμή. Απομακρύνει ο Κουρκουμέλης σε πλάγιο. Αγγελόπουλος. Για τον Αλεξανδρή που μπαίνει επικίνδυνα. Αλεξανδρής κάνει και το σουτ στην αγκαλιά όμως του Κοσμόπουλου που με τα χέρια τροφοδοτεί τον Καρδάρα. 4 λεπτά πριν το τέλος του αγώνα. Στο φάουλ για την Αστραπή είναι ο Μάνος ο Γιαννακόπουλος. 42ο λεπτό της επανάληψης. Η κεφαλιά και είναι μόλις out. Η κεφαλιά από τον Καραγιάννη. Αγγελόπουλος. Είναι δυνατή η παλιά για τον Φλωρονίκο στην εκτέλεση του offside. Αυτός για τον Αλεξανδρή. Αλεξανδρής καθυστερεί, κλείνεται. Κάνει και το σουτ, εντυπωσιακά όμως παραχωρεί το κόρνερ ο Κοσμόπουλος το 43 του δευτέρου μέρους. Κόρνερ λοιπόν. Είμαστε στο 3ο λεπτό των καθυστερήσεων. Ο Γιαννακόπουλος, ο Χατζηνικολάου είναι κοντά στο κόρνερ. Ίσως η τελευταία φάση του αγώνα. Και είναι η λήξη. Και είναι η λήξη τελικά από τον διαιτητή της συνάντησης, τον κύριο Σονάκη.